Γεια σας, είμαι ο Δημήτριος Μπεδάνης. Φίλοι μου, θα κάνουμε ένα βίντεο που θα αφορά τι γίνεται αυτή τη στιγμή μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας. Η Τουρκία, βλέπετε, έχει μια επεκτατική πολιτική αυτή τη στιγμή και σε ορισμένα σημεία έχει πολεμική πολιτική αυτή τη στιγμή. Δηλαδή έχει εισβάλει στη Συρία, έχει εισβάλει στο Ιράκ, εισβάλει στα επιπλέον από όλα τα άλλα στα νερά της Κύπρου, προσπαθεί να παρουσιάσει την ελληνική θάλασσα ως δικιά της κλπ. Δηλαδή έχουμε τελείως μια επεκτατική και πολεμική πολιτική βούληση και στρατιωτική βούληση από την Τουρκία. Εγώ δεν είμαι πολεμοκάπηλος, είμαι εσωτερικός άνθρωπος όπως έχω πει, αλλά κάθε λόγος αποτρεπτικός προς το κακό και προτρεπτικός προς το καλό είναι χρήσιμος. Έτσι θα προσπαθήσω να παρουσιάσω κάποιες οπτικές γωνίες αυτών των γεγονότων στα οποία είμαστε αυτόπτες μάρτυρες. Τώρα γράφεται ιστορία και εμείς είμαστε παρόντες εδώ. Θα παρουσιάσω λοιπόν κάποιες οπτικές γωνίες, πώς πρέπει να παραμείνουν στην ιστορία και πιθανόν να βοηθήσουν και τους συνανθρώπους μας τώρα αυτή τη στιγμή αυτά που θα πω. Λέει η Τουρκία ότι έχει προχωρήσει σε μια συμφωνία με τη Λιβύη. Δεν υπάρχει τέτοια συμφωνία. Είναι ένα ψέμα του Προέδρου της Τουρκίας, των πολιτικών της Τουρκίας, των πολιτικών δυνάμεων της Τουρκίας. Καμία συμφωνία δεν υπάρχει με τη Λιβύη, ούτε υπήρξε. Η συμφωνία είναι συμφωνία μεταξύ της Τουρκίας και του φερόμενου ως Προέδρου της Λιβύης, του Σάρατς, κάποιου Σάρατς, ο οποίος είναι Τούρκος. Αυτός που παρουσιάζεται ως πρόεδρος της Λιβύης είναι Τούρκος, τουρκικής καταγωγής. Δηλαδή η συμφωνία της Τουρκίας είναι με έναν Τούρκο που συμπτωματικά τώρα τη στιγμή που βρίσκεται σε εμφύλιο η Λιβύη βρίσκεται σε κάποια θέση και λέει εγώ θα υπογράψω εκ μέρους των Λίβιων. Οι Λίβοι ξέρουν ότι η θαλάσσια σύνορα έχουν με την Ελλάδα, δεν είχαν ποτέ με την Τουρκία. Η συμφωνία λοιπόν αυτή δεν είναι μόνο παράνομη λόγω γεωγραφίας, ιστορίας κλπ. Είναι παράνομη γιατί δεν συνενεί ο λιβικός λαός. Οι Λίβοι ξέρουν ότι πάνω από αυτούς βρίσκεται η Ελλάδα και τα νερά πάνω από αυτούς είναι στην Ελλάδα. Το ότι συμφώνησε ο πρόεδρος της Τουρκίας με έναν Τούρκο που βρήκε εκεί πέρα δεν σημαίνει τίποτα. Είναι ένα ψέμα των Τούρκων. Να ξεκαθαρίσει αυτό. Λένε ένα άλλο ψέμα οι Τούρκοι τώρα τη στιγμή που μιλάμε, ότι έχουν την μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Μεσόγειο. Φυσικά είναι ένα ψέμα πασιφανές, αλλά όταν το λένε οι Τούρκοι απευθύνονται σε ανθρώπους. Ένας Καναδός για παράδειγμα, δεν ξέρει τη γεωγραφία της περιοχής. Ένας Αυστραλός, ένας Ιάπωνας, ένας Κινέζος. Και λένε πες το δημόσια, το λέει ο πρόεδρος μας, το λένε οι αρχηγοί των κομμάτων κλπ. Βέβαια αυτά είναι τραγικά τα ψέματα, αλλά εμείς οφείλουμε να τα παρουσιάσουμε μαζεμένα όλα αυτά. Η μεγαλύτερη ακτογραμμή στη Μεσόγειο την έχει η Ελλάδα. Μετά από την Ελλάδα είναι η Ιταλία, είναι η Κροατία κλπ. Η Τουρκία δεν υπάρχει καν σαν ακτογραμμή στη Μεσόγειο. Μαζί με τον Εύξηνο Πόντο, εντάξει μαζί με τη Βόρεια Θάλασσα, δηλαδή η Βόρεια Πισβαία, έχει κάποια παράκτια ζώνη πράγματι, αλλά στη Μεσόγειο δεν έχει καμία σχέση. Είναι η θάλασσα του Καστελόριζου, είναι τα Δωδεκάρισα, είναι το Αιγαίο, είναι η θάλασσα της Κύπρου. Όλα αυτά ανήκουν στην Ελλάδα. Δεν έχει καμία σχέση η Τουρκία. Αυτό που λέει δηλαδή για την ακτογραμμή είναι ψέμα και είναι πασιφανές ψέμα. Δηλαδή φαίνεται αμέσως. Λέει ένα άλλο ψέμα η Τουρκία, τώρα τη στιγμή που μιλάμε, ότι η Ελλάδα δεν είναι αρχιπέλαγος. Η Ελλάδα είναι αρχιπέλαγος στους αρχαίους. Είναι αρχιπέλαγος στους κλασικούς χρόνους, στους ελληνιστικούς χρόνους, στους ρωμαϊκούς χρόνους, στους βυζαντινούς χρόνους. Η Ελλάδα είναι αρχιπέλαγος και όταν στην Ανατολική Μεσόγειο υπήρχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Πάλι ήταν αρχιπέλαγος. Τώρα που τα νησιά είναι ελληνικά δεν είναι αρχιπέλαγος επειδή το λέει η Τουρκία. Μα η ίδια η Τουρκία, όλοι οι χάρτες βεβαιώνουν ότι τα νησιά του Αιγαίου είναι αρχιπέλαγος. Αλλά δεν χρειάζεται αυτό. Τώρα που έχουμε τους δορυφόρους, κοιτάμε από πάνω και βλέπουμε ότι τα νησιά πράγματι αυτά είναι χιλιάδες και είναι ακριβής ο ορισμός, ο γεωγραφικός ορισμός, αρχιπέλαγος. Άρα και εδώ λένε ψέματα οι Τούρκοι. Οφείλουμε αυτά να τα παρουσιάζουμε παντού. Λένε οι Τούρκοι, μιλάνε για κάποια δίθεν χώρα που λέγεται Βόρεια Κύπρος. Δεν υπάρχει Βόρεια Κύπρος. Η Κύπρος είναι ένα νησί ενιαίο, το οποίο είναι πάντα ελληνικό, ήταν πάντα ελληνικό και θα είναι πάντα ελληνικό. Οι Τούρκοι ως βάρβαρος λαός έρχεται εδώ πέρα, βρήκε ανυπεράσπιστο το νησί και λέει εμείς θα αποφασίσουμε και θα το χωρίσουμε και θα λέμε ότι είναι Βόρεια Κύπρος και Νότιο, σαν να είναι δύο νησιά. Δεν υπάρχει, ένα ψέμα των Τούρκων, δεν μπορούμε να το δεχτούμε αυτό. Θα κάνω ένα ερώτημα πριν συνεχίσω προς τους Τούρκους και προς οποιονδήποτε πολίτη αυτού του πλανήτη. Ποιοι είναι οι φίλοι των Τούρκων? Οι Τούρκοι είναι και αυτή μια χώρα αυτή τη στιγμή, με πρωτεύουσα, με
οικονομία, με στρατό, με πανεπιστήμια. Ποιοι είναι οι φίλοι των Τούρκων? Είναι ένα ερώτημα. Θα ήθελα κάποιος να μου απαντήσει, είτε είναι Έλληνας, είτε είναι Τούρκος, είτε είναι Ευρωπαίος ή οτιδήποτε. Ποιοι είναι οι φίλοι των Τούρκων? Έχω μια περιέργεια. Έρχονται οι Τούρκοι, λένε ένα άλλο ψέμα τώρα. Ευτυχώς όμως από τα πολλά ψέματα, γιατί όταν λες ένα ψέμα είσαι πολιτικός. Όταν λες δύο ψέματα είσαι βλάξης πολιτικός. Όταν λες 20 ψέματα, όπως λένε οι Τούρκοι, τότε είσαι απατεώνας. Μπαίνεις στο στάδιο του κακοποιού και αυτοί έχουν φτάσει σε αυτό. Έτσι έχουν αρχίσει τώρα οι λαοί, οι άλλοι ανεξάρτητοι που δεν έχουν σχέση, να καταλαβαίνουν ότι οι Τούρκοι είναι ένας κακοπροαίρετος πολιτικός κόσμος που επιτίθεται στους συνανθρώπους γύρω, ασχέτως όπου βρίσκονται. Έρχεται η Τουρκία και λέει: εμείς θα διαχειριστούμε το προσφυγικό πρόβλημα της Ευρώπης. Δηλαδή, ένας από το Κογκό, ένας από τη Γουιάννα, ένας από τη Μαλαισία, από την Ινδονησία που θέλει να πάει στην Ευρώπη, πρέπει να δώσει τα διαπιστευτήριά του στην Τουρκία να αποφασίσει η Τουρκία. Δεν γίνεται αυτό. Αλλά εάν νομίζει η Τουρκία ότι θα το κάνει δια της βίας, νομίζω ότι πήρε ένα μάθημα στον Εύρο και κατάλαβε, όπως έχουν καταλάβει και άλλοι Ευρωπαίοι, γι' αυτό στέκονται πια παρά το πλευρό της Ελλάδος και σιγά σιγά αυξάνονται αυτοί οι Ευρωπαίοι, καταλαβαίνουν ότι η Τουρκία προσπαθεί να επιβάλλει μια πολιτική η οποία δεν σχετίζεται με τους πολιτισμένους λαούς της Δύσης, να την επιβάλλει δια της βίας. Δεν θα τους αφήσουμε τους Τούρκους. Ελπίζω να το καταλαβαίνουν, γιατί ήδη το έχουν δει αυτό πώς γίνεται. Λένε οι Τούρκοι: είμαστε μια τεράστια πολεμική μηχανή που δεν μας σταματάει τίποτε κλπ. Δύο λέξεις θα πω για την τεράστια μηχανή, ιδίως για τη θάλασσα. Για τις φρεγάτες, τους ναυάρχους και όλους αυτούς που είναι στη θάλασσα. Μάλτα, Γιόκ. Καλό τους Τούρκους να μπουν να το δουν αυτό. Δεν θέλουν να καταλάβουν ο τουρκικός στόλος στη Μάλτα και δεν τη βρήκανε. Πήγε ο στόλος, έψαχνε και δεν τη βρήκανε. Μάλτα, Γιόκ και γυρίσανε. Λένε οι Τούρκοι ένα άλλο ψέμα, ότι κατέκτησαν το Βυζάντιο, νίκησαν το Βυζάντιο, νίκησαν τους Έλληνες, γιατί το Βυζάντιο ήταν η ελληνική πτέρυγα, η ελληνική πλευρά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Δεν είναι έτσι, είναι άλλο ένα ψέμα. Το Βυζάντιο νικήθηκε από τον εμφύλιο που υπήρχε μέσα στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μεταξύ Ορθοδόξων και Καθολικών. Οι Ορθόδοξοι έφτασαν στο σημείο να πούνε, παρακινούμενοι από θρησκευτικούς ηγέτες, καλύτερα φέση τουρκικό παρά τη άρα παπική. Δηλαδή ένας εμφύλιος και των Ευρωπαίων. Και οι σταυροφορίες δεν γίνανε κατά των μουσουλμάνων, γίνανε ακριβώς για να έρθουν οι καθολικοί να εγκαθιδρυθούν και να καθιερώσουν τον καθολικισμό στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στο Βυζάντιο. Αυτή τη στιγμή βρήκαν οι Τούρκοι και ήρθαν και λένε: κατακτήσαμε το Βυζάντιο. Δεν έχουν κάνει τίποτε μάχες σοβαρές. Δεν είχαν στρατηγούς σοβαρούς, δεν είχαν στρατηγικές σοβαρές. Βρήκαν την αδύναμη στιγμή όπως κάνουν πάντα και ήρθαν και λέει: κατακτήσαμε το Βυζάντιο. Το Βυζάντιο παραδόθηκε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Επίσης θα πούν όμως, και εδώ θα φανεί λίγο εύλογο, αλλά δεν θα είναι ευλογοφανές, δεν είναι εύλογο. Θα πούνε: κύριε Μπεθάνη, λες ότι δεν είχαν στρατό οι Τούρκοι, ότι ήταν βάρβαροι. Αυτά που είναι τα γεγονότα, ή ότι ήρθαν ορδές από την Κεντρική Ασία κλπ. Πώς κάνανε την Οθωμανική Αυτοκρατορία? Αυτό είναι πράγματι, φαίνεται εύλογο το ερώτημα, να το απαντήσω. Είναι άλλο ψέμα των Τούρκων. Μέσα στα χρόνια προσπαθούν να γράψουν ιστορία Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν υπάρχει Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί αν ήταν των Τούρκων θα τη λέγανε Τουρκική Αυτοκρατορία. Γιατί δεν την λένε και τη λένε Οθωμανική? Γιατί η Τουρκία είναι χαλιφάτο και έχει ενσωματώσει τους μουσουλμάνους του τότε κόσμου, του Μεσαίωνα, οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι οι πιστοί να σταθούν παρά το πλευρό του Χαλίφη και να πολεμήσουν υπέρ της πίστεως, όχι υπέρ της Τουρκίας. Έτσι επεκράτησε η Τουρκία και έκανε την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όχι ότι οι Τούρκοι είχαν πολιτισμό, είχαν στρατηγική, είχαν ναυάρχους, είχαν τόσο καλό στρατό και επεκράτησαν βάσει της θρησκείας. Τώρα όμως, τη στιγμή που μιλάμε, σε αντιπαράθεση και σε αντιπαραβολή δηλαδή με αυτά που λένε οι Τούρκοι, οι μουσουλμάνοι έχουν καταλάβει ότι οι Τούρκοι είναι όπου φυσήξει ο αέρας. Ούτε μουσουλμάνοι είναι, ούτε τίποτε από αυτό που έχουν οι αρχαίοι πολιτισμοί, οι Αιγύπτιοι, Ασσύριοι, στο Ιράκ, οι Μεσοποτάμιοι, οι Άραβες που είναι αρχαίοι πολιτισμοί, γηγενείς έχουν γεννηθεί. Οι Τούρκοι ήρθανε ως βάρβαρες ορδές από την Κεντρική Ασία, επεκράτησαν στις περιοχές αυτές που ζούσαν άλλοι λαοί και τώρα έρχονται να μας κάνουν μάθημα πώς ήταν στρατηγοί κλπ. Πώς? Μέσω της θρησκείας. Τώρα δεν τους ακολουθεί όμως κάποιος. Ποιος είναι μαζί τους? Αυτή τη στιγμή πολεμάνε στη Συρία, στο Ιράκ, στη Λιβύη, προσπαθούν να κάνουν τον άγριο στην Αρμενία, στην Κύπρο, στην Ελλάδα. Πώς μπορούν να το κάνουν αυτό? Φυσικά δεν μπορούν.
Αυτό είναι ονειροβατή ο πρόεδρος της Τουρκίας και όσοι τον ακολουθούν. Γιατί όταν επεκράτησαν οι Τούρκοι, σε πολλά σημεία στην ιστορία, που επεκράτησαν. Λέει, ρίξαμε τους Έλληνες στη θάλασσα, πήγαν κάποιοι εθνικιστές Τούρκοι. Πατάνε πάνω στην ελληνική γη, που είναι όλη Μικρά Ασία, και του λένε, δεν ρίξατε τον στρατό των Ελλήνων, τα γυναικόπαιδα ρίξατε. Αυτοί είσαστε οι Τούρκοι. Βάρβαροι, απολύτιστοι, αμόρφωτοι, οι οποίοι προσπαθείτε όπου φυσάει ο αέρας να πάτε να σταθείτε, να δείξετε ότι έχετε πολιτισμό. Από τις πράξεις σας, από την πολεμική βαρβαρότητα που βγάζετε τώρα απέναντι σε γυναικόπαιδα στη Συρία, στην Κύπρο, όπως κάνατε πάντα, προσπαθείτε να δείξετε ότι έχετε ιστορία. Δυστυχώς δεν θα σας περάσει. Για εσάς δυστυχώς, για εμάς ευτυχώς βέβαια. Λένε οι Τούρκοι μερικές φορές, μα τι είναι τώρα η Ευρώπη, είναι κάποια δύναμη ή είναι ένα χριστιανικό κλαμπ? Φυσικά είναι ένα χριστιανικό κλαμπ. Δεν είναι θέμα Ευρώπης. Χριστιανικό κλαμπ είναι ο παγκόσμιος πολιτισμός. Αυτή τη στιγμή τα νήματα του πολιτισμού σε όλο τον πλανήτη Γη τα κινούν οι χριστιανοί. Οι χριστιανοί οι οποίοι είναι τέκνα του ελληνικού πολιτισμού, του ελληνορωμαϊκού πολιτισμού. Είτε βρίσκεται κάποιος στην Ινδία και είναι Ινδουιστής, είτε είναι Βουδιστής στην Κίνα ή στην Ιαπωνία ή στην Κορέα ή οπουδήποτε, αυτοί οι τύχες τους είναι άρρηκτα συνδεδεμένες, θέλουν δεν θέλουν, με τον δυτικό πολιτισμό που είναι ο ελληνικός πολιτισμός στην πραγματικότητα. Εάν λοιπόν οι Τούρκοι από μόνοι τους νομίζουν ότι θα φτιάξουν κάποια αυτοκρατορία ή οθωμανική ή οτιδήποτε, όχι μόνο κάνουν λάθος, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Αυτό δεν ταιριάζει με κάτι μέσα στην ιστορία, είναι φανερό. Δηλαδή, εδώ υπάρχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Τι σημαίνει, επειδή είναι υπερδύναμη θα πάει να κατακτήσει τους άλλους? Όχι, αυτό είναι ο δυτικός πολιτισμός. Είναι πιο σοφοί, πιο λόγοι άνθρωποι, δεν πολεμάνε, κατακτούν δια της οικονομίας. Δηλαδή πάνε, φτιάχνουν φάρμακα, φτιάχνουν ρούχα, φτιάχνουν αυτοκίνητα. Έτσι είναι ο πόλεμος σήμερα. Και έρχονται οι Τούρκοι οι βάρβαροι, θυμούνται το DNA από τις στέπες μέσα της Σιβηρίας και λέμε θα κατακτήσουμε. Τι θα κατακτήσετε? Έτσι το έχετε εσείς, νομίζετε ότι είναι παιχνίδι? Λένε μερικοί, εντάξει, και σε μένα το έχουν πει, κύριε Μπεθάνη, είναι οι αρχαίοι Έλληνες τώρα που ήταν μια τεράστια πνευματική και γεωγραφική αυτοκρατορία, ήταν ο Αλέξανδρος, ήταν ο Αριστοτέλης, ήταν ο Σωκράτης, ήταν ο Πλάτωνας, αυτό το τεράστιο έργο που πατάει πάνω του ο σύγχρονος κόσμος. Δεν είναι μόνο έτσι, κάνουν ένα λάθος πάρα πολλοί άνθρωποι, νομίζουν ότι η σύγχρονη Ελλάδα δεν έχει καμία σχέση με τον πολιτισμό, καμία σχέση με την δύναμη. Τι έχει να προσφέρει η σύγχρονη Ελλάδα? Για να δούμε. Για παράδειγμα, οι Τούρκοι κάνουν κάποια σύριαλ και πληρώνουν για να τα προβάλλουν σε άλλες χώρες. Δηλαδή τα χρηματοδοτούν για να τα προβάλλουν σε άλλες χώρες. Όποιος θέλει, ας μπει μέσα στο διαδίκτυο να βάλει Όσκαρ στην Αμερική, που είναι τα Όσκαρ είναι αμερικάνικα, βραβεύουν τους Αμερικάνους. Να δούμε πόσα Όσκαρ έχουν οι Έλληνες. Κάτι, ένα στοιχείο του σύγχρονου πολιτισμού. Ας μπει όποιος θέλει, τόσα πολλά που δεν μπορώ να τα αναφέρω. Δηλαδή τα βραβεία που έχει η Ελλάδα στην Αμερική. Όποιος θέλει, δεν λέω το Βαγγέλη, το άπειροι ή το Χατζηδάκι, είναι πολλές δεκάδες. Είχαμε υποψήφιο πρόεδρο στις ΗΠΑ, είχαμε αντιπρόεδρο στις ΗΠΑ, είχαμε δηλαδή παντού μια παρουσία, όχι από τον αρχαίο κόσμο, τώρα από τον σύγχρονο κόσμο, παντού υπάρχει η Ελλάδα. Έκανα ένα ερώτημα για τους φίλους της Τουρκίας, ποιοι είναι οι φίλοι της Τουρκίας, και δεν το ολοκλήρωσα, για να δούμε λοιπόν. Έναν φίλο έχει η Τουρκία, ένας λαός στέκεται στο πλάι των Τούρκων, όλα τα χρόνια, όλους τους αιώνες. Είναι οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί, ένας εργατικός λαός, κατάφερε και έκτισε αυτή τη χώρα που έχει σήμερα, είτε είναι ως Αυστριακοί, Οστρογότοι, όπως τους λέμε εμείς, είτε οι Βυσιχότοι, όπως είναι οι κανονικοί Γερμανοί, με την εργατικότητα. Όμως αυτοί είχαν μια εξέλιξη γιατί έγιναν χριστιανοί. Μπήκαν κάτω από την αιγίδα, από την ομπρέλα του ελληνικού, του ελληνορωμαϊκού κόσμου και έφτιαξαν συγγραφείς, έφτιαξαν φιλόσοφους, γράψανε βιβλία και παράγουν αυτή τη στιγμή έργο, αυτή τη στιγμή, πέρα από τα πολεμικά. Γιατί όμως αυτός ο λαός στέκεται παρά το πλευρό των Τούρκων? Τι σχέση έχουν οι Γερμανοί με τους Τούρκους? Για να το δούμε, μία σχέση έχουν αυτοί οι δύο λαοί. Και οι Τούρκοι και οι Γερμανοί είναι μόνοι τους τα μοναδικά έθνη, οι μοναδικοί λαοί στον πλανήτη που προχώρησαν σε γενοκτονίες. Οι μεν Τούρκοι προχώρησαν σε γενοκτονία των Ελλήνων, των Αρμενίων, των Ασσυρίων, των Κυπρίων, των Κούρδων. Στους Κύπριους και στους Κούρδους εξακολουθούν σήμερα να προχωράνε σε γενοκτονία. Αυτοί είναι οι Τούρκοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα, η ιστορία.
Δεν είναι τι λέει κάποιος κύριος Μπεθάνης, αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι Γερμανοί τι έκαναν? Προσπάθησαν να αφανίσουν τους Εβραίους από όλο τον πλανήτη. Προσπάθησαν να αφανίσουν τους ομοφυλόφιλους από όλο τον πλανήτη. Προσπάθησαν να αφανίσουν τους Ρωμά από όλο τον πλανήτη. Αυτή είναι η συγγένεια που έχουν αυτά τα δύο βάρβαρα έθνη μεταξύ τους. Γι' αυτό η Τουρκία δεν έχει ούτε έναν φίλο στον πλανήτη. Έναν. Συμπτωματικά, συγκυριακά μπορεί να έχει σύμμαχο, αλλά φίλο δεν έχει ούτε έναν. Ένας βάρβαρος λαός. Και αντί να έρθει να πει στέκομαι πάνω στα ερείπια των αρχαίων ελληνικών πόλεων, πάνω πατάω στα οστά των αρχαίων Ελλήνων και εν μέρη των Ασσυρίων, των Κούρδων και λοιπά, των λαών που ήταν εδώ γηγενείς, των Αρμενίων κλπ. Λέει εμείς είμαστε ένας αρχαίος λαός, ένα αρχαίο έθνος και θα δώσουμε μαθήματα πολιτισμού. Αντί να διδαχθεί από τους Έλληνες και τον δυτικό πολιτισμό, προσπαθεί ακόμη να μας παρουσιάσει στοιχεία των βάρβαρων, των Ορδών, που έχουν έρθει από τα βάθη της Ασίας. Δεν γίνεται αυτό στην εποχή μας. Λένε πολλοί ότι η Τουρκία για διάφορους λόγους, γιατί είναι μια πολεμική μηχανή, γιατί έχει ένα μεγάλο πληθυσμό σημειωτών, ο πληθυσμός δεν είναι βέβαια όλοι αυτοί οι Τούρκοι, είναι Αρμένοι, είναι Έλληνες, είναι Κούρδοι που έχουν εξισλαμιστεί. Γι' αυτό και δεν θέλουν το DNA οι Τούρκοι. Καλό λοιπόν όποιον Τούρκο θέλει να κάνει DNA, να δούμε πόσο είναι Τούρκος και σε ποιο ποσοστό. Παρά τα αυτά οι Τούρκοι λένε πάντα νικάμε εμείς τα τελευταία χρόνια γιατί είμαστε ισχυρή χώρα, γιατί έχουμε στρατό, γιατί έχουμε ναυτικό, γιατί. Εγώ δεν θα πω τίποτε σε αυτό γιατί ένας εσωτερικός άνθρωπος δεν κοιτάει σήμερα, αύριο θα βγει λίγο έξω από τον πλανήτη και θα κοιτάξει. Για να δούμε λοιπόν τώρα που πλησιάζουμε στα 200 χρόνια από το 1821. Πριν το 1821 υπήρχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, δεν υπήρχε η Ελλάδα. Για να δούμε σήμερα πού είναι η Οθωμανική Αυτοκρατορία και πού είναι η Ελλάδα. Κοιτάξτε, η Ελλάδα είναι κύριος όλης της Ανατολικής Μεσογείου, είτε αρέσει αυτό στους Τούρκους είτε όχι. Έχει απελευθερώσει ένα μεγάλο τμήμα της Ελλάδος και εξακολουθεί να επηρεάζει καθημερινά αυτό που λέμε δυτικό πολιτισμό, μεταξύ αυτών και τους Τούρκους. Γιατί οι Τούρκοι γράφουν με το ελληνικό αλφάβητο που το ονομάζουμε λατινικό. Χρησιμοποιούν το νόμισμα, εμείς το έχουμε εφεύρει. Χρησιμοποιούν τη λέξη ιστορία, είναι δικιά μας. Το θέατρο είναι δικά μας. Η δημοκρατία, αυτά. Δηλαδή οι ίδιοι προσπαθούν να αρπάξουν ό,τι μπορούν από τον ελληνικό πολιτισμό. Αλλά κοιτάξτε το χάρτη. Δεν υπήρχαμε πριν 200 χρόνια και τώρα είμαστε μια τεράστια χώρα. Έρχονται οι Τούρκοι τώρα τη στιγμή που μιλάω και μιλάνε για κάποια γαλάζια πατρίδα. Τι είναι η γαλάζια πατρίδα? Γιατί οι Τούρκοι έχουν μια κόκκινη σημαία, δεν έχουν τι να βάλουν πάνω, δεν έχουν κάποια ιστορία, κάποια σύμβολα. Η γαλάζια πατρίδα υπάρχει μία στη Μεσόγειο και λέγεται Ελλάδα. Αυτή είναι η γαλάζια πατρίδα. Ήταν γαλάζια πατρίδα, είναι γαλάζια πατρίδα και θα είναι. Όποιος νομίζει λοιπόν ότι θα διεκδικήσει αυτή τη θαλάσσια πατρίδα που ανήκει στους Έλληνες, κάνει λάθος. Είμαστε πολιτισμένοι και δεν θέλουμε πόλεμο. Το ότι δεν θέλουμε πόλεμο δεν δηλώνει αδυναμία, δηλώνει σοφία. Ένας άνθρωπος να χαθεί, πώς γίνεται σε όλο τον δυτικό πολιτισμό που ακολουθεί το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, ένας να χαθεί θεωρείται αδίκημα και γίνονται μάχες και γίνονται πόλεμοι και γίνονται διαδηλώσεις και γράφονται βιβλία. Γιατί οι σοφοί άνθρωποι θέλουν να ζουν σε ηρεμία, να ζουν σε γαλήνη, να ζουν πολιτισμένοι. Αυτό θέλουν και οι Έλληνες. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου οι Έλληνες θα πούνε ξέρετε κάτι, τι να κάνουμε, η γαλάζια πατρίδα ανήκει εν μέρει στους Τούρκους ή ας αφήσουμε τους Τούρκους να κάνουν. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Λένε πολλοί Τούρκοι και άλλοι, λένε επειδή είναι υπεράριθμοι οι Τούρκοι είναι αδύνατο να νικηθούν. Θα θυμίσω κάτι απλό στην ιστορία. 2 εκατομμύρια ήταν οι Πέρσες που ήταν πολεμιστές Πέρσες που ήρθαν στην Ευρώπη. 5.000 ήταν τα πλοία που ήρθαν στην Ευρώπη για να καταλάβουν την Ελλάδα δηλαδή. 2.000 ήταν τα πολεμικά πλοία των Περσών που ήταν μαζί τους όλη η Ασία μαζί με τα πολιτισμένα κομμάτια της τότε Αφρικής. Αυτός ο στρατός, ο τεράστιος στρατός που δεν είχε υπάρξει ποτέ στην ιστορία σταμάτησε από 300 Σπαρτιάτες. Όχι από πολλούς, από 300. Και εκεί κατάλαβαν ξαφνικά οι απολύτιστοι βάρβαροι ότι οι νίκες δεν γίνονται μόνο με τα όπλα, δεν γίνονται μόνο με τον στρατό, δεν γίνονται μόνο με τα πολεμικά πλοία. Οι νίκες προϋποθέτουν πολιτισμένους λαούς, οι οποίοι όταν πολεμούν έχουν μέσα στο μυαλό τους την ιδέα την οποία υπερασπίζονται και γιατί πολεμούν. Και αυτό το έχουν οι Έλληνες.
Οι Έλληνες δεν θέλουμε τον πόλεμο γιατί σεβόμαστε τη ζωή κάθε άνθρωπου. Είτε είναι Έλληνας, είτε είναι Τούρκος, είτε είναι Ευρωπαίος, είτε είναι Μουσουλμάνος, είτε είναι Χριστιανός. Αυτή είναι η θέση των Ελλήνων. Όμως, να τονίσω ότι όποτε χρειαστεί να υπερασπίσουμε την πατρίδα μας, να υπερασπίσουμε τα χωράφια μας, τα χωριά μας, τις πόλεις μας, τη θάλασσά μας, θα είμαστε έτοιμοι να τα υπερασπίσουμε ακριβώς όπως πρέπει εκείνη τη στιγμή. Θα θυμίζω σε όλους, όπως γράψανε στο επιτύμβιο για τους Σπαρτιάτες, ότι αυτό είναι ένα ελληνικό ιδίωμα το οποίο ισχύει και σήμερα. Γιατί γράψανε στο επιτύμβιο το εξής: «Ο ξύν, αγγέλην λακεδαιμονίης, ότι τίδε κείμεθα, τη σκήνο ρήμαση πειθόμενη». Δηλαδή, ότι εμείς θα υπακούσουμε τις προσταγές της πατρίδας και του έθνους, είτε αυτό αρέσει στους Τούρκους, είτε αρέσει σε άλλους λαούς. Αλλά δεν θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό, γιατί? Όχι γιατί φοβόμαστε, γιατί είμαστε σοφοί. Ελπίζω να πρόσθεσα κάτι, φίλοι μου. Ευχαριστώ.